Τιραμισού. Υλικά: 400 γραμμάρια σαβαγιάρ, 160 ml καφέ εσπρέσο ή αντίστοιχη ποσότητα δυνατός καφές φίλτρου, 500 γραμμάρια μασκαρπόνε, 4 πολύ φρέσκα αυγά, 50 ml κρασί μαρσάλα ή γλυκό κρασί, 60 ml λικέρ καφέ ή κονιάκ ή λικέρ πικραμίγδαλο, 2-3 κουταλιές της σούπας κακάο για το πασπάλισμα, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 200 ml κρέμα γάλακτος πλήρης και πολύ κρύα. Σε 2 μπολ χωρίζουμε τους κρόκους από τα σπράδια. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στο μπολ με τα ασπράδια ρίχνουμε 5 με 6 σταγόνες φρέσκου χυμού λεμονιού. Αυτό χρειάζεται για να παστεριώσουμε τα ασπράδια. Με μίξερ χειρός χτυπάμε τα ασπράδια μέχρι να γίνουν μια σφιχτή μαρέγκα. Κρατάμε τη μαρέγκα στο ψυγείο μέχρι να τη χρειαστούμε. Σε μπολ χτυπάμε με το μίξερ χειρός και την κρέμα γάλακτος μέχρι να έχουμε μια σφιχτή σαντιγί. Την αφήνουμε και αυτή στο ψυγείο. Τώρα θα ετοιμάσουμε την κρέμα των κρόκων που θα χρειαστεί παστερίωση για ασφάλεια. Αυτό θα γίνει με τη μέθοδο του Μπεν Μαρί. Σε μια μικρή κατσαρόλα βάζουμε νερό και πάνω στην κατσαρόλα βάζουμε το μπολ με τους κρόκους. Ανάβουμε το μάτι και αφήνουμε το νερό να ζεσταθεί καλά. Ρίχνουμε στους κρόκους τη ζάχαρη και το γλυκό κρασί. Με σύρμα αρχίζουμε να ανακατεύουμε το μείγμα. Αυτό σιγά σιγά θα αρχίσει να ζεσταίνεται. Αν έχουμε θερμόμετρο για υγρά τρόφιμα, το χρησιμοποιούμε. Η θερμοκρασία του θερμομέτρου πρέπει να είναι από 65 έως 70 βαθμούς. Όταν η κρέμα των αυγών είναι έτοιμη, βγάζουμε αμέσως από τη φωτιά το μπολ και το αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα μεγάλο μπολ αδειάζουμε το τυρί μασκαρπόνε. Στην κρέμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και λίγο αλάτι. Και με το μίξερ χειρός το χτυπάμε για 1 λεπτό να αφρατέψει. Στη συνέχεια αδειάζουμε το μείγμα των αυγών και χτυπάμε ξανά για 1 με 2 λεπτά με το μίξερ. Αφήνουμε το μίξερ στην άκρη και με μαρίζ ή μεγάλο κουτάλι ενσωματώνουμε σιγά σιγά με απαλές κινήσεις τη μαρέγκα και τη σαντιγί. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Βάζουμε την κρέμα στο ψυγείο. Σε ένα βαθύ και πλατή πιάτο αδειάζουμε τον καφέ, το κονιάκ και το λικέρ καφέ. Παίρνουμε το σκεύος που θα στήσουμε το τιραμισού κοντά μας. Βουτάμε τα μισά σαβαγιάρ στον καφέ και το ποτό ελάχιστα, δηλαδή 2 δευτερόλεπτα, όχι περισσότερο. Απλώνουμε τα βρεγμένα σαβαγιάρ μέχρι να καλύψουμε τον πάτο του σκεύους. Απλώνουμε από πάνω τη μισή ποσότητα κρέμας. Την ισιώνουμε με σπάτουλα. Επαναλαμβάνουμε με τα υπόλοιπα σαβαγιάρ και καλύπτουμε με την υπόλοιπη κρέμα.
Καλύπτουμε με μεμβράνη το γλυκό και το βάζουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 6 ώρες. Πριν σερβίρουμε, πασπαλίζουμε το γλυκό με κακάο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.